Όπως γνωρίζετε, κάθε χρόνο στις 26 Ιουνίου, που είναι η Παγκόσμια Μέρα κατά των Ναρκωτικών, διοργανώνουμε εκδηλώσεις προκειμένου να ευαισθητοποιήσουμε το κοινό της Μυτιλήνης, τους πολίτες, σχετικά με την πρόληψη αλλά και την αντιμετώπιση της χρήσης εξαρτησιογόνων ουσιών. Η 26 Ιουνίου έχει καθιερωθεί από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών ως Παγκόσμια ημέρα κατά των ναρκωτικών και της παράνομης διακίνησης ουσιών. Καθιερώθηκε το 1987 για να υπενθυμίζει πως η χρήση και διακίνηση ναρκωτικών δεν είναι ένα ατομικό πρόβλημα, αλλά ένα βαθιά κοινωνικό φαινόμενο που απαιτεί συντονισμένη και συνεχόμενη προσπάθεια. Η πιο ανθρωποκεντρική και ελπιδοφόρα στρατηγική είναι η πρόληψη, γιατί αν προλάβουμε δεν θα χρειαστεί να θεραπεύσουμε. Η πρόληψη είναι παιδεία, πρότυπα, επιλογές. Είναι το δώρο που κάνουμε στη νέα γενιά. Η πρόληψη, όπως γνωρίζετε σήμερα, δεν περιορίζεται στην απλή ενημέρωση. Δηλαδή, έχει φανεί τις προηγούμενες δεκαετίες ότι απλή ενημέρωση για τις επιπτώσεις, τις βλαπτικές επιπτώσεις των εξαρτησιογόνων ουσιών δεν είχε αποτελεσματικότητα. Επομένως, όταν εφαρμόζουμε προγράμματα πρόληψης, μιλάμε για μια πολυεπίπεδη προσέγγιση που έχει μεγάλη διάρκεια μέσα στον χρόνο. Έτσι, εφαρμόζουμε προγράμματα εκπαίδευσης σε δεξιότητες ζωής, επικοινωνία, διαχείριση άγχους, αντίσταση στην πίεση των συνομιλίκων. Επίσης, πρόληψη σημαίνει συμμετοχή των νέων σε αθλητικά και πολιτιστικά προγράμματα, παρέμβαση σε σχολεία, οικογένειες, τοπική αυτοδιοίκηση. Σύμφωνα με το Ευρωπαϊκό Κέντρο Παρακολούθησης για τα Ναρκωτικά και την Τοξικομανία, το πιο αποτελεσματικά προγράμματα πρόληψης είναι αυτά που ενδυναμώνουν τη συμμετοχή, τη δημιουργία και τη σύνδεση με θετικούς φορείς, όπως είναι οι αθλητικοί όμιλοι και φορείς. Φέτος λοιπόν επιλέξαμε να υλοποιήσουμε μία πράξη περιβαλλοντικής πρόληψης στον ίδιο μας τον αστικό χώρο. Τη δημιουργία ενός γκράφιτι με το μήνυμα «Πνοή μας η πρόληψη». Τοποθετημένο στην είσοδο του γηπέδου, σε έναν πολυσύχναστο δρόμο, είναι ένα μήνυμα ελπίδας και ζωής, ορατό από όλους. Θέλουμε να επηρεάσουμε το περιβάλλον των νέων, να τους υπενθυμίσουμε κάθε μέρα πως η πρόληψη είναι επιλογή, δύναμη και αξιοπρέπεια. Δεν είναι απλώς ζωγραφική, είναι παρέμβαση κουλτούρας. Είναι η αντιστροφή των αρνητικών μηνυμάτων που κυκλοφορούν στο δημόσιο χώρο και στις κοινότητες των νέων. Όσον αφορά τώρα τις εκδηλώσεις που θα πραγματοποιηθούν την 5η 26 Ιουνίου, 8 η ώρα το βράδυ, σε συνεργασία με τον Εθνικό Οργανισμό Πρόληψης και Αντιμετώπισης Ναρκωτικών, ΕΟΠΑΕ, και σε συνεργασία με τον Σύλλογο Runners, οι οποίοι μας βοήθησαν πάρα πολύ για την διοργάνωση και θα μας βοηθήσουν την 5η για την υλοποίηση όλης της δράσης που διοργανώνουμε, τους οποίους ευχαριστούμε γιατί ανταποκρίθηκαν άμεσα θετικά στο κάλεσμά μας. Να πω λίγα πράγματα για το τι θα πραγματοποιηθεί αρχικά και στη συνέχεια θα μιλήσει και η πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Lesbos Runners. Θα έχουμε εγγένεια και αποκαλυπτήρια του σχεδίου της κυρίας Ρωσοπούλου, όπως έχετε δει είναι στην είσοδο του γηπέδου, με το φετινό μήνυμα για την Παγκόσμια Μέρα κατά των Ναρκωτικών, «Πνοή μας η πρόληψη». Στη συνέχεια θα ακολουθήσουν 2 σύντομες ομιλίες από εκπρόσωπο του Διοικητικού Συμβουλίου της Πνοής και από εκπρόσωπο της Επιστημονικής Ομάδας της Πνοής. Και έπειτα θα ξεκινήσουμε ένα συμβολικό περπάτημα και τρέξιμο στο χώρο του γηπέδου, όπου θα συμμετέχουν και οι Lesbos Runners και θα υπάρχει επίσης, από ό,τι κατάλαβα, και ένα συμβολικό τρέξιμο από το Σύλλογο Lesbos Runners για όποιους θέλει, βέβαια για τα μέλη του Συλλόγου, αλλά και για όποιον από το κοινό επιθυμεί. Τι άλλο θα κάνουμε? Καλησπέρα σας και από εμένα. Αρχικά θα ήθελα να συγχαρώ το Κέντρο Πρόληψης Πνοή για την πρωτοβουλία του την Παγκόσμια ημέρα κατά των ναρκωτικών
πραγματοποιήσει αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα και πολύ πρωτοπόρα δράση για τα λεσβιακά δεδομένα σε ένα κατεξοχήν αθλητικό χώρο, στον πλέον κεντρικό αθλητικό χώρο της πόλης μας, το δημοτικό γήπεδο. Και σας ευχαριστούμε θερμά για το κάλεσμα να πλαισιώσουμε και να συνδράμουμε σε αυτήν την εκδήλωσή σας. Εμείς με τη σειρά μας θα αναλάβουμε το κομμάτι των δράσεων μετά από τις ομιλίες και την αποκάλυψη του γκράφιτι της κεντρικής εισόδου. Αρχικά τόσο για τα μέλη μας όσο και για όποιον συμμετέχει στην διοργάνωση θα κάνουμε ένα συμβολικό τρέξιμο 3 με 4 γύρους όσο επιθυμεί ο καθένας και στην συνέχεια θα λάβουν χώρα κάποια παιχνίδια για τους μικρούς μας φίλους, όπως είναι η σκητελοδρομία. Θα χωριστεί σε 4 κομμάτια, το ένα παιδί θα δίνει τη σκητάλη στο άλλο, ανάλογα με την προσέλευση και με το ενδιαφέρον των παιδιών. Θα ακολουθήσουν οι τσουβαλοδρομίες και η διελκυστίδα. Σας καλούμε όλους τους πολίτες της Λέσβου σε αυτήν την πολύ όμορφη δράση για να περάσουμε τα απαραίτητα μηνύματα και για να διασκεδάσουμε. Όπως είδατε, το πρόγραμμα θα είναι πλούσιο γιατί θα έχει και θεωρητικό κομμάτι και πρακτικό. Έχουμε εικόνα κατά πόσο έχουν αυξηθεί τα περιστατικά που εξετάζουμε τα τελευταία χρόνια. Ναι. Δεν θα σας πω για τη Μυτιλήνη, γιατί η τελευταία έρευνα έγινε πανελλήνιος και δεν εστίασε στη Μυτιλήνη. Δεν ξέρω αν θέλετε αναλυτικά, γιατί έχω γράψει και αναλυτικά στοιχεία για όλες τις ουσίες. Θα έχουμε όμως μια εκτίμηση εσείς σαν κέντρο θα σας πω, ναι. Λοιπόν, σύμφωνα με έρευνα, να σας πω ερευνητικά και πάνω κάτω αυτά είναι και τα επίπεδα στο νησί μας. Σημαντική μερίδα 16χρονων μαθητών στην Ελλάδα, πανευρωπαϊκά αλλά και στην Ελλάδα, κάνουν χρήση ουσιών, αλκοόλ, καπνίζουν και υιοθετούν συμπεριφορές όπως τυχερά παιχνίδια και υπερβολική ενασχόληση με ηλεκτρονικά παιχνίδια. Λοιπόν, 1 στους 8 16χρονους, δηλαδή ποσοστό 13% στην Ελλάδα, έχει κάνει έστω μία φορά χρήση κάποιας παράνομης ουσίας. Στην πλειονότητά τους έκαναν χρήση κάναβης, 11%. 1 στους 3 εφήβους θεωρεί εύκολο να βρει κάναβη, αν το θελήσει. Αυτό απάντησε. Το 2% αναφέρει χρήση κάναβης σε πολύ μικρή ηλικία, κάτω των 13 ετών. 1 στους 9, δηλαδή 11% από τους 16χρονους, έχει κάνει χρήση κάποιες εισπνεόμενες ουσίες που κυκλοφορεί νόμιμα στο εμπόριο, κόλλα, βενζίνη, σπρέι για να φτιαχτεί. Και το 15% έχει κάνει μη ιατρική χρήση συνταγογραφούμενου ψυχοδραστικού φαρμάκου. Τώρα, όσον αφορά το αλκοόλ, που ξέρουμε ότι η κατάχρηση αλκοόλ έχει ανεβεί και στην εφηβική ηλικία, αλλά και γενικότερα στους ενήλικες, και θεωρώ γενικότερα πως το πρόβλημα στο νησί μας είναι η κατάχρηση, όχι απαραίτητα εξάρτηση, αλλά η κατάχρηση αλκοόλ και στον ενήλικο πληθυσμό, αλλά και στην πειραματική χρήση όσον αφορά τους εφήβους. Δηλαδή, πριν από αυτή την έρευνα, είχε γίνει πανελλήνια έρευνα που είχαμε συμμετάσχει και εμείς σε κέντρο. Αυτό που φάνηκε αυξημένο δεν ήταν η κατάχρηση αλκοόλ από τους εφήβους, αλλά η δοκιμαστική χρήση ή η χρήση αλκοόλ σε εβδομαδιαία βάση ήταν αρκετά αυξημένη. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε για κατάχρηση ούτε για εξάρτηση, που σημαίνει, όπως έχει βγει και έχει πει και ένας σοσιολόγος γονών και κηδεμόνων, ότι υπάρχει διαθεσιμότητα και υπάρχει και πρόσβαση, που τώρα αυτό έχει μειωθεί, έχει σταματήσει. Τώρα, όσον αφορά την πανελλήνια έρευνα, το 92% των 16χρονων στην Ελλάδα χαρακτηρίζουν εύκολα να βρουν αλκοόλ αν το θελήσουμε. Είναι πολύ μεγάλο ποσοστό. 1 στους 3 έχει πιει υπερβολικά. Αυτό το στοιχείο δεν βρέθηκε στο νησί, απλά βρέθηκε υπερβολική χρήση, όχι κατάχρηση. Μέσα στον τελευταίο μήνα και το 13% έχουν μεθύσει. Το κάπνισμα επίσης έχει αυξηθεί, γιατί το 2019 στην αντίστοιχη έρευνα το 43% των εφήβων αναφέραν ότι έχουν καπνίσει, ενώ το 2024 το 54%. Είδαμε μια μικρή αύξηση, ενώ πριν την πανδημία και πριν τέλος πάντων την οικονομική κρίση είχε μειωθεί η χρήση
του καπνίσματος και της καπνιστικής συμπεριφοράς στους εφήβους και έχει αυξηθεί ο μέσος όρος έναρξης της χρήσης τσιγάρο από τους εφήβους. Τώρα δυστυχώς βλέπουμε πως οι έφηβοι έχουν στραφεί πάλι στο τσιγάρο, αλλά όχι στο παραδοσιακό τόσο όσο στο ηλεκτρονικό, το οποίο το θεωρούν άφοβο, και υπάρχουν έφηβοι που ξεκινάνε κατευθείαν χρήση ηλεκτρονικού τσιγάρου ή ατμίσματος λόγω του ότι θεωρούν ότι δεν βλάπτει. Όσον αφορά το τζόγο και το διαδίκτυο, περισσότερο από 1 στους 3 16χρονους, δηλαδή το 36% περίπου, στην Ελλάδα έχουν παίξει, στοιχηματίσει χρήματα σε τυχερά παιχνίδια τον τελευταίο χρόνο. Αυτή του τύπου συμπεριφορά, δηλαδή ενασχόληση με τυχερά παιχνίδια, ακούμε πως έχει αυξηθεί και στον ενήλικο πληθυσμό λόγω της εύκολης πρόσβασης που υπάρχει μέσω διαδικτύου και της μεγάλης διαφήμισης που υπάρχουν στις πλατφόρμες, στις σελίδες κοινωνικής δικτύωσης. Το 92% έχουν παίξει σε επίγειο κατάστημα, το 72% σε διαδικτυακή πλατφόρμα και βέβαια 1 στα 5 περίπου παιδιά ασχολείται υπερβολικά με τα τυχερά παιχνίδια, με αποτέλεσμα όταν οι γονείς του αφαιρέσει το κομπιούτερ ή το κινητό λένε ότι δεν νιώθουν καλά, ότι έχουν προσκοληθεί σε αυτά, επομένως χαλάει η διάθεσή τους. Μιλάμε δηλαδή για μια έναρξη από την κατάχρηση της εξάρτησης όταν έχουμε συμπτώματα στέρησης σε περίπτωση που κάποιος μας πάρει την κινητή συσκευή. Και επομένως, παρόλο που είναι Παγκόσμια Μέρα κατά των ναρκωτικών, πρέπει να παρέμβουμε και να μιλάμε για εξαρτητικού τύπου συμπεριφορές, γιατί δεν είναι μόνο οι εξαρτησιογόνες ή παράνομες ουσίες, αλλά είναι και οι νόμιμες, και από τις νόμιμες ουσίες καπνό και αλκοόλ χάνονται περισσότερες ζωές παγκοσμίως. Άρα πρέπει να μας ενδιαφέρει τι σημαίνει εξαρτητικού τύπου συμπεριφορά και πέρα από τις ουσίες ποιες άλλες συμπεριφορές μπορεί να οδηγήσουν σε εξάρτηση, και όπως είπε και ο κύριος Παναγής που είχαμε τη χαρά να έχουμε λίγο πριν το Πάσχα, ότι δυστυχώς οι βλαπτικές επιπτώσεις στον εγκέφαλο δημιουργούνται και μέσω από άλλων εξαρτητικών συμπεριφορών, όπως είναι η ενασχόληση με τυχερά παιχνίδια και με το διαδίκτυο. Αυτό δείχνουν πια οι έρευνες. Σε εμάς δεν απευθύνεται τόσο πολύ ο κόσμος που έχει ενασχόληση με ουσίες, λόγω του ότι υπάρχει το πρώην ΚΕΘΑ, δηλαδή που τώρα έχει ενταχθεί και αυτό, έχουμε ενταχθεί πια στον ίδιο φορέα, τον Εθνικό Οργανισμό Πρόληψης και Αντιμετώπισης Ναρκωτικών. Επομένως δεν μπορούμε να έχουμε πολύ καθαρή εικόνα για τη χρήση ουσιών όσον αφορά το νησί. Εμείς αυτό που βλέπουμε είναι ότι έχουμε μια τεράστια αύξηση των ατομικών ετοιμάτων συμβουλευτικής για οποιοδήποτε θέμα, δηλαδή για θέματα ψυχικής ηρεμίας, για θέματα σχέσεων ζευγαριών, θέματα ανάμεσα σε γονείς και εφήβους. Βλέπουμε μια τεράστια αύξηση, δηλαδή των ψυχολογικών θα λέγαμε προβλημάτων, και γι' αυτό και όλος υπάρχει και λίστα αναμονής πια για να παρακολουθήσει κάποιος μια βραχία συμβουλευτική, όχι μόνο σε εμάς, από ό,τι φαίνεται και στο νοσοκομείο υπάρχει πολύ μεγάλη προσέλευση και σε άλλες δομές. Άρα υπάρχει μια κρίση στο ψυχικό κόσμο των ανθρώπων, που φαντάζομαι ήρθε μετά από τις πολλαπλές κρίσεις που περάσαμε, και την οικονομική κρίση και την πανδημία και την κρίση του μεταναστευτικού σαν νησί, και η οικονομική κρίση συνεχίζεται άσχετα αν δεν συζητιέται. Δηλαδή οι άνθρωποι έρχονται αντιμέτωποι με πολλά οικονομικά προβλήματα και με πολλά κοινωνικά, και ξέρετε ότι το κοινωνικό περνάει στο οικογενειακό και το οικογενειακό στο παιδί. Δηλαδή αυτά είναι όλα αλληλένδετα, γιατί ζούμε σε ένα πλαίσιο και οποιαδήποτε αλλαγή μέσα σε αυτό το κοινωνικό πλαίσιο θα επηρεάσει την οικογένεια και κατ' επέκταση το παιδί και τον έφηβο. Τα τελευταία χρόνια σας είχαμε συνηθίσει σε κοινές δράσεις για την Παγκόσμια ημέρα κατά των ναρκωτικών με το ΚΕΘΑ. Φέτος δεν είναι στους συνδιοργανωτές ή όχι? Όχι, φέτος δεν είναι συνδιοργάνωση, ήταν μια δικιά μας πρωτοβουλία. Πέρυσι δεν πραγματοποιήσαμε εμείς κάποια εκδήλωση, απλά συμμετείχαμε στην εκδήλωση που διοργάνωσε το πρώην ΚΕΘΑ. Είναι απλά ένα τυχαίο γεγονός, δηλαδή απλά φέτος διοργανώθηκε αυτό το γκράφιτι από την πνοή και είπαμε να το αξιοποιήσουμε την Παγκόσμια Μέρα κατά των ναρκωτικών. Σαν φορείς συνεργαζόμαστε και εμείς παραπέμπουμε οποιοδήποτε θέμα χρήσης ουσιών, εφόσον απευθυνθεί σε εμάς τηλεφωνικά, παραπέμπεται κατευθείαν στο φορέα του πρώην ΚΕΘΑ, που είναι φορέας αντιμετώπισης για τα ναρκωτικά και τώρα,
γιατί ξέρουμε πως είναι πιο εξειδικευμένο προσωπικό και έχει μεγαλύτερη πείρα πάνω στο κομμάτι της θεραπείας από ότι εμείς. Στο πλαίσιο της απεξάρτησης, ήθελα να ρωτήσω τι αθλητικές δράσεις υπάρχουν, τι ποσοστό ανθρώπων συμμετέχει σε αυτές και τι είναι αυτές οι δράσεις, ας πούμε. Είναι όπως τώρα μιλάμε για το τρέξιμο, είναι κάτι άλλο? Ναι, εμείς εδώ, το είπα και δεν κάνουμε απεξάρτηση, κάνουμε καθαρά πρωτογενή πρόληψη και ενημέρωση και προαγωγή της ψυχοκοινωνικής υγείας. Στα θεραπευτικά προγράμματα που υπάρχουν στην Αθήνα, όχι σε όλα, στα θεραπευτικά προγράμματα με τον τρόπο που λειτουργούσαν τουλάχιστον μέχρι στιγμής, χρησιμοποιούνταν ο αθλητισμός και γενικά η ενασχόληση με διάφορες, όχι μόνο αθλητικές δράσεις, αλλά και πολιτιστικές δράσεις, προκειμένου ένας άνθρωπος να φύγει το μυαλό του από την χρήση ουσιών και να ασχολείται κατά τη διάρκεια της καθημερινότητάς του με κάτι άλλο. Μπορεί να είναι αθλητική δραστηριότητα, να είναι μια εκπαίδευση, αθλητικός σύλλογος και ούτε καθεξής. Όμως ο αθλητισμός, θα πω εγώ, μπορείτε μετά να με διορθώσετε ή να προσθέσετε ό,τι θέλετε, έτσι κι αλλιώς ο αθλητισμός και η ενασχόληση με τον αθλητισμό φαίνεται ότι βοηθάει και στην προαγωγή της ψυχικής υγείας γενικότερα. Στο εξωτερικό οι ψυχίατροι, θα πω σε εισαγωγικά, συντογραφούν και λίγο επιμένουν οι άνθρωποι να ασχολούνται με τον αθλητισμό ή με το γυμναστήριο, γιατί φαίνεται ότι και εκρίνονται φυσικές αντικαταθλιπτικές και αντιχολητικές ουσίες, αλλά επίσης ο αθλητισμός βοηθάει στην νευροανάπλαση του εγκεφάλου, δηλαδή στην νευροπλαστικότητα, και ένας άνθρωπος μπορεί και αντέχει πιο εύκολα τις αλλαγές που προκύπτουν στη ζωή του, το οποίο δεν είναι καθόλου απλό, γιατί λίγα πράγματα βοηθάνε στην νευροπλαστικότητα, τουλάχιστον αποδεδειγμένα από έρευνες. Το πρώτο είναι η μουσική και μετά από αυτό είναι κατευθείαν ο αθλητισμός και μετά όλα τα άλλα.